Παιδιά, σήμερα έχουμε ένα χαλάρωμα 16 χιλιόμετρα μετά το χθεσινό αγώνα. Να χαλαρώσουμε λίγο για να ξεκινήσουμε δυναμικά χιλιόμετρα πολλά. Γιατί μέχρι τώρα χαλαρώναμε, κάναμε πολύ χαλάρωμα και έχουμε ρίξει πάρα πολλά χιλιόμετρα. Και θέλει λίγο. Προβάλλα, ρε! Λοιπόν, και θέλει λίγο προπόνηση. Γιατί είμαστε τελείως απροπόνητοι. 16 χιλιόμετράκια γίνονται λίγο να με γράφει καλά, δεν παίρνει. Δεν μπορώ να σε γράφω. Έτσι. Λοιπόν, αυτά παιδιά και προχωράμε δυναμικά. Η διαδρομή εδώ είναι επίπεδη, όπως βλέπετε, είναι πολύ ωραία. Παραλιακά, άσφαλτο και είναι πολύ ωραία. Και ξεκινάμε εναλλακτικά τα τερέν σε βουνά, άσφαλτους, ευθείες, κατηφόρες, ανηφόρες, ενδυνάμωση, ποδήλατα, ανάποδα δεξιά από πριν θα το δείτε και προχωράμε δυναμικά. Λοιπόν, αυτά παιδιά, έχουμε κάνει 10 χιλιόμετρα, με ρυθμό περίπου μέσω ρυθμό λίγο κάτω από 60 χιλιόμετρα, πολύ χαλαρά πηγαίνουμε και προχωράμε δυναμικά. Λοιπόν, αυτά, καλό απόγευμα και θα τα πούμε.